ευχαριστήσω πάρα πολύ την κυρία Βασιλείου, την κυρία Μουτοπούλου, τα στελέχη του Γραφείου Διασύνδεσης του Πανεπιστημίου Μακεδονίας για την ευκαιρία να είμαι εδώ μαζί σας. Είμαι η Βούλη Τετραδάκου, είμαι σύμβουλος σταδιοδρομίας και εργάζομαι στον Εθνικό Οργανισμό Πιστοποίησης Προσόντων και Επαγγελματικού Προσανατολισμού. Είναι ένας φορέας που, έτσι, μισό λεπτό για την ιστορία, δημιουργήθηκε πριν από 1 χρόνο με τη συγχώνευση του Εθνικού Οργανισμού Πιστοποίησης Προσόντων, του Εθνικού Κέντρου Επαγγελματικού Προσανατολισμού, όπου και εργαζόμουν, και του Εθνικού Κέντρου Πιστοποίησης. Συγχωνευτήκαμε, είμαστε όλοι μαζί και προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για τους ωφελούμενους μας, για τους ανθρώπους που θέλουμε πάρα πολύ να υποστηρίζουμε στο έργο τους, και γι' αυτό είναι και πάρα πολύ μεγάλη χαρά για μας να βρισκόμαστε μαζί σας, γιατί είναι άλλο να σχεδιάζεις ένα υλικό πίσω από το γραφείο σου και άλλο να είσαι σε επαφή με τους ανθρώπους, να το παρουσιάζεις με όλη την χαρά του δημιουργού. Είμαστε πολύ χαρούμενοι για το υλικό μας, μπορεί να μην είμαστε πολύ αντικειμενικοί, γι' αυτό και θα θέλαμε πολύ από εσάς ανατροφοδότηση. Όταν θα το δουλέψετε, όταν θα το αξιοποιήσετε, να μας πείτε ότι ξέρετε αυτό δουλεύει, το άλλο δουλεύει, αυτό είναι το πολύ σημαντικό για μας. Η ώρα λοιπόν είναι δύσκολη, καλό μήνα να έχουμε, καλή άνοιξη να έχουμε και θα συζητήσουμε μαζί κάποια θέματα που αφορούν την κινητικότητα και τη συμβουλευτική κινητικότητα κυρίως. Κινητικότητα. Έτσι απλά οι ορισμοί δεν είναι το καλύτερό μου, καμιά φορά όμως χρειάζονται για να βάζουμε, να ξέρουμε λίγο γιατί μιλάμε. Γιατί νομίζω ότι όλοι έχουμε βρεθεί σε μια φάση να πούμε όρους, να έχουμε πολύ μεγάλη ανάλυση του όρου, αλλά κανείς δεν μας έχει πει τελικά τι είναι ο ορισμός. Τι είναι αυτό που λέμε. Κινητικότητα λοιπόν. Η μετάβαση και η διαμονή στο εξωτερικό για λόγους εκπαίδευσης, εργασίας, βελτίωση γλωσσικών ικανοτήτων, εθελοντισμού και ούτω καθεξής. Έχοντας μέχρι τώρα την ευκαιρία να παρουσιάσουμε το εν λόγω υλικό και να κάνουμε εργαστήρια τόσο με μαθητές λυκείου, όσο και αυτή η ανατροφοδότηση σας είναι πιο χρήσιμη εσάς, με φοιτητές από το Γραφείο Διασύνδεσης του Πανεπιστημίου Αθηνών που ήμουν πριν 1 μήνα και κάναμε ένα εργαστήριο στο τμήμα πληροφορικής. Δεν είναι πολύ ξεκάθαρο ότι οι μαθητές και οι φοιτητές ξέρουν ακριβώς τι είναι η κινητικότητα. Ενώ τη λέμε, δεν είναι πάρα πολύ εξοικειωμένοι με τον όρο. Επίσης, δεν είναι πολύ εύκολο να διαχωρίσουν τον τουρισμό. Γιατί δεν είναι το ίδιο. Να ρωτήσω λίγο, εμείς εδώ ανάμεσά μας είχαμε εμπειρίες κινητικότητας, υπάρχουν συνάδελφοι από ανάμεσά μας που έχουν ταξιδέψει για λόγους εργασίας, εκπαίδευσης, εθελοντισμού, πρακτικής. Να δω λίγο χεράκια. Οκ. Θέλετε έτσι λίγο πολύ γρήγορα να μου πείτε λίγο την εμπειρία σας, λίγο για ποιους λόγους. 2-3 αυτές λίγο για να σας πω. Λίγο επειδή κείμενο 7 έχετε ένα, και ακόμα ένα. Λοιπόν, είμαι η Σοφία Παναγιωτίδου από το Γραφείο Διασύνδεσης του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Εργάζομαι στο Γραφείο Διασύνδεσης από το 1996 και στο πλαίσιο της εκπαίδευσής μου γύρω από τα θέματα παροχής υπηρεσιών σε υπηρεσίες συμβουλευτικής, έχω ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή, έχουμε πάει σε γραφεία διασύνδεσης και σε αντίστοιχα σεμινάρια, συνέδρια στην Ευρώπη, στη Μεγάλη Βρετανία, στην Φιλανδία. Οι άλλοι συνάδελφοι έχουν πάει στην Ισπανία, στη Γαλλία, στον Καναδά, στην Αμερική, όπου πάντοτε συνδυάζαμε ένα συνέδριο που ήταν ο λόγος μετάβασης, μαζί με επισκέψεις σε γραφεία διασύνδεσης. Και έτσι συγκεντρώσαμε πάρα πολύ πρακτική εμπειρία και know-how από τους συναδέλφους που είχαν πολύ μεγάλη εμπειρία από την παροχή αυτών των υπηρεσιών. Και από εδώ και από την εδώ πτέρυγα μία... Ζωή Παναγιωτίδου λέγομαι, δεν είμαστε συγγενείς. Τυχαία, ναι. Εγώ έτυχε μετά ακριβώς από την ορκομοσία μου από το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας να αξιοποιήσω έτσι μια ευκαιρία που μου παρουσιάστηκε από το πρόγραμμα ανταλλαγής Leonardo da Vinci. Είχα μια εμπειρία εργασιακή μέσω του προγράμματος στην Ισπανία, στη Σεβίλη της Ισπανίας.
και μου δόθηκε η ευκαιρία να εργαστώ για πρώτη φορά και ήταν ένα πολύ σημαντικό ερέθισμα για το υπόλοιπο της καριέρας μου στο τμήμα προσωπικού, στο τμήμα ανθρώπινου δυναμικού μιας μάλιστα ανταγωνίστριας εταιρείας που εργάζομαι σήμερα. Και ήταν, ναι, έτυχε. Ήταν μια πολύ, πολύ σημαντική εμπειρία για μένα. Αυτό. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Από ό,τι φαίνεται, καλά περάσατε και οι δύο. Με χαμόγελο ότι περιγράψατε την εμπειρία και τελικά αυτό είναι το feedback γενικότερα από τους ανθρώπους που έχουν τέτοιες εμπειρίες. Αν είχαμε τον χρόνο και την ευκαιρία να μιλήσουμε, ενδεχομένως μας δοθεί αργότερα, φαντάζομαι ότι όλοι όσοι και όσες από εμάς είχαμε τέτοιες εμπειρίες, θετικά τις έχουμε αξιολογήσει. Εγώ στεναχωριέμαι πολύ που δεν είχα. Θεωρώ πολύ ανεπαρκή τον εαυτό μου να μιλάω εδώ χωρίς να έχω μετακινηθεί. Ίσως γι' αυτό το κάνω. Κάποια στιγμή θα υπάρξει και ένα πρόγραμμα για μένα. Λοιπόν, εννοώ δεν έχω μετακινηθεί στη διάρκεια που απαιτεί η κινητικότητα, κυρία Μαστοράκη. Δεν εννοούμε 2 μέρες να πάμε. Αυτό, κυρία Μαστοράκη. Αλλά επειδή πραγματικά βρέθηκα με την πλάτη στον τοίχο με την κυρία Μαστοράκη, πρέπει να το ομολογήσω. Έχω ταξιδέψει, αλλά όχι στη διάρκεια, γιατί δεν λέμε 2 μέρες, ένα ταξίδι, μία συνάντηση εργασίας, ένα meeting. Αυτό δεν θεωρείται εμπειρία κινητικότητας. Ακόμα και το Europass που πιστοποιεί την κινητικότητα έχει μια διάρκεια τουλάχιστον εβδομάδας. Που είναι 5 ημερών full time. Εντάξει. Με παρένθεση, ευχαριστώ για την παρένθεση. Λοιπόν, μιλώντας για τα είδη της κινητικότητας, είναι η γεωγραφική, από χώρα σε χώρα, από περιοχή σε περιοχή, η εκπαιδευτική, προφανώς, και είναι ένα κομμάτι στο οποίο νομίζω οι περισσότεροι εξυπηρετούμενοι σας και φοιτητές σας ενδιαφέρονται, η εκπαιδευτική κινητικότητα, και είναι μάλλον και το κομμάτι το πιο δυνατό στην Ελλάδα, η εκπαιδευτική κινητικότητα, γιατί στα άλλα δεν είμαστε τόσο πολύ δυνατοί. Η ατομική, η προσωπική πρωτοβουλία, η οργάνωση της όλης διαδικασίας από εμάς εδώ. Ναι, οκ. Η ατομική λοιπόν, η θεσμική, ακούω κάποιους από εμάς και κάποιες και οι φοιτητές σας σίγουρα έχουν προγράμματα ανταλλαγής, εράσμους και ούτω καθεξής. Είναι μια καλή εμπειρία, νομίζω ότι παροτρύνεται, υποθέτω, τους φοιτητές να συμμετέχουν σε αυτά, γιατί είναι οργανωμένα, δομημένα, οπότε είναι και λίγο πιο ασφαλές το πλαίσιο από το να ξεκινήσουν μόνα τους, γιατί πάντα είναι παιδιά, μόνα τους στα 18, να ταξιδέψουν. Το θεσμικό πλαίσιο είναι πιο ασφαλές και δίνει περισσότερες δικλείδες να νιώσουν σταθερά και να έχουν μια θετική εμπειρία καταρχήν. Και η επαγγελματική, μιλώντας για τη συχνότητα αλλαγής εργοδότη, εργασίας, αυτό ενδεχομένως είναι μια κινητικότητα επιβεβλημένη από τις εποχές και τις συνθήκες που ζούμε. Όλοι ξέρουμε ότι δεν θα μείνουμε σε μια δουλειά για πάντα, το έχουμε ζήσει και το ξέρουμε. Αυτά είναι λίγο γενικά τι είναι η κινητικότητα. Η εκπαιδευτική κινητικότητα είναι η κινητικότητα για εκπαιδευτικούς λόγους, όπως είπαμε. Κάντε λίγο υπομονή, 3 λεπτά να περάσω αυτές τις βαρετές διαφάνειες και μετά θα πούμε πιο σημαντικά πράγματα, αλλά λίγο να βάλουμε τη βάση. Στο σχολείο, στα μεταπτυχιακά, στις σπουδές, και έχει να κάνει με όλους τους τομείς δραστηριότητας. Τον πολιτισμό, την τεχνολογία, τον αθλητισμό, την επιχειρηματικότητα. Να υποθέσω ότι, για να μην το είχα κάνει στην αρχή, θα το κάνω έστω και τώρα, πόσα αιτήματα κινητικότητας έχετε, πόσο σας αγγίζει αυτό το θέμα που συζητάμε, πόσο ανάγκη το βλέπετε στη δουλειά σας, πόσοι φοιτητές έρχονται και λένε «ΟΚ, θέλω να φύγω», και νιώθετε όμως ότι αυτό το αίτημα γίνεται λίγο πιο πολύπλοκο από ότι κάποια χρόνια πριν, γιατί θεωρώ ότι για το Γραφείο Διασύνδεσης, για να το ενέταξε σαν ενότητα, προφανώς είδα αυτή την ανάγκη. Και είναι ένα αίτημα που το έχουμε και εμείς λάβει ως ΕΟΠΕΒ, γι' αυτό και μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία. Αλλά λίγο να ακούσω και από εσάς. Θα μας πείτε, Γρήγορη εκπαίδευση. Πάρα πολύ γρήγορη. Έτσι, δεξιότητα.
Υπάρχει ανάγκη από τους ίδιους τους φοιτητές. Πραγματικά τα τελευταία χρόνια όλο και περισσότερο. Εγώ βέβαια είμαι καινούργια στο γραφείο διασύνδεσης, αλλά το βλέπω μήνα με το μήνα μεγάλο ενδιαφέρον για προγράμματα κινητικότητας. Πρωτίστως για το πρόγραμμα Erasmus Studies εκπαιδευτικής κινητικότητας και δευτερευόντως. Και ακριβώς εκεί είναι και οι δικές μας οι προσπάθειες. Προσπαθούμε να τους ενθαρρύνουμε να μετέχουν σε προγράμματα πρακτικής άσκησης, internships, Erasmus placement, εθελοντισμού. Δηλαδή και εμείς οι ίδιοι προσπαθούμε να τους δημιουργήσουμε αυτή την ανάγκη, γιατί πραγματικά έχουν να πάρουν πάρα πολλά πράγματα. Ξέρετε, κάποιες φορές πρέπει να δημιουργήσουμε εμείς τους ανθρώπους τις ανάγκες όταν οι ίδιοι δεν γνωρίζουν κάποια πράγματα. Έχουμε κάνει εκδηλώσεις με αυτή τη θεματική και θα κάνουμε εκ νέου στην ιστοσελίδα με πληροφορίες. Οπότε, όσο περισσότερο και εμείς το κοινοποιούμε, τόσο περισσότερο μας έρχονται και φοιτητές με αντίστοιχα αιτήματα. Λίγο σε αυτά που είπε η Ναταλία, γιατί είμαστε στο ίδιο γραφείο διασύνδεσης, ότι γενικά υπάρχει το αίτημα του θέλω να φύγω, χωρίς να είναι όμως καθορισμένο. Φαντάζομαι λόγω όλης της γενικότερης κρίσης που βιώνουμε, το οποίο προσπαθούμε εμείς να τους το βάλουμε λιγάκι σε καλούπια. Δεν θέλω να φύγω γιατί η κατάσταση στην Ελλάδα είναι χάλια, γιατί έχω κάποιους στόχους εκπαιδευτικούς, επαγγελματικούς. Οπότε αυτό το θέλω να φύγω υπάρχει όλο και συχνότερα, η αλήθεια είναι αυτή. Χωρίς να θέλω να κάνουμε έτσι ένα παιχνίδι, ένα τελευταίο μόνο σχόλιο. Κάποιες φορές είναι και για να τους ξεκαλουπώσουμε. Όταν έρχονται πολλές φορές με το κλασικό αίτημα για το μεταπτυχιακό, τελειώνω, πρέπει να κάνω ένα μεταπτυχιακό. Όλοι κάνουν ένα μεταπτυχιακό και συζητάμε στην συμβουλευτική για ποιο λόγο θέλεις, ποιο μπορεί να είναι το αντικείμενο. Βγαίνει ξαφνικά μια αδυναμία και να προσδιορίσουν το αντικείμενο και βγαίνει και μια αδυναμία πραγματικά το ότι δεν έχουν γνώση τι θέλουν, τι μπορούν να κάνουν, πραγματικά μια έλλειψη αυτογνωσίας. Μέσα σε όλη αυτή τη συζήτηση, όπου διαφαίνεται ότι τελικά ίσως η καλύτερη πηγή αυτογνωσίας είναι η ίδια η εμπειρία και η απόκτηση εμπειριών, εκεί ακριβώς έρχεται και κολλάει πάρα πολύ καλά το κομμάτι του πάμε να αποκτήσουμε εμπειρία και ίσως να είναι και μια global εμπειρία. Ευχαριστώ. Αυτό που ήθελα να πω εγώ είναι ότι η δική μας εμπειρία στο γραφείο διασύνδεσης του Αριστοτελείου είναι ότι πραγματικά είναι εντελώς ξεκαλουπωμένα, όπως δηλαδή έρχονται με την απέτηση. Θέλω να φύγω οπωσδήποτε, είτε για πρακτική, είτε για εθελοντισμό, είτε για εργασία που το βλέπουν λίγο πιο δύσκολο και επομένως λίγο το καθυστερούν. Αυτό που θέλουν να βρουν είναι την ομπρέλα κάτω από την οποία θα ενταχθούν και εκεί προσπαθούμε να τους βοηθήσουμε. Εμείς εδώ είχαμε παρακολουθήσει το σεμινάριο που είχε γίνει πρόσφατα στην Περαία και μάλιστα το βρήκα πάρα πολύ ενδιαφέρον και πριν την προηγούμενη εβδομάδα οργανώσαμε ένα εργαστήριο για κινητικότητα. Συνεργαστήκαμε με μια μη κυβερνητική οργάνωση, το United Societies of the Balkans, που τρέχει πρόγραμμα Youth in Action και ήρθαν οι υπεύθυνες και ενημέρωσαν τα παιδιά για τα προγράμματα αυτά και τι μπορούν να κάνουν. Είχαν και 2-3 ανθρώπους που είπαν την εμπειρία τους και μίλησαν γι' αυτό. Υπήρξε τρομερό ενδιαφέρον, νομίζω ότι θα το καθιερώσουμε. Και τώρα καταθέτω και ανοιχτή πρόσκληση, γιατί σκοπεύουμε να κάνουμε μια έτσι μεγάλη εκδήλωση για πολλούς φοιτητές και αποφοίτους μας. Αν μπορείτε να έρθετε έτσι να μας δώσετε λίγο. Πλευρά της κινητικότητας και από την πλευρά του εργοδότη, πλέον υπάρχει ανάγκη και από την πλευρά του εργοδότη για κάτι τέτοιο, στο να είναι ανοιχτά τα παιδιά, στο να έχουν τη διάθεση να φύγουν έξω, γιατί αν πραγματικά είναι ταλέντα μπορούμε να τις αξιοποιήσουμε και σε θυγατρικές και σε γραφεία που πιθανότητα έχουμε και δραστηριοποιούμαστε, οπότε είναι καλό. Να πούμε λίγο όμως, γιατί αναφέρατε, εμείς σαν σύμβουλοι, τι καλούμαστε να κάνουμε στην κινητικότητα. Γιατί ακούστηκαν πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Έρχονται καλουπωμένα, έχοντας ένα πράγμα στο νου τους τα παιδιά και εμείς πρέπει λίγο να τα ξεκαλυπώσουμε. Έρχονται με ένα αίτημα, θέλω να φύγω γενικά και αόριστα, αλλά πού και γιατί. Μέσα λοιπόν σε αυτό το πλαίσιο, και στο πλαίσιο που κινήθηκε και το υλικό που ετοίμασε ο ΕΟΠΕΡ,
Να δούμε λίγο το ρόλο της συμβουλευτικής κινητικότητας. Πια μιλάμε για συμβουλευτική κινητικότητα. Υποστήριξη στο σχεδιασμό της κινητικότητας. Υποστήριξη. Ο ρόλος μας είναι υποστηρικτικός, έτσι κι αλλιώς να φτιάξουμε εμείς το σχέδιο στα παιδιά, στους φοιτητές μας, αλλά μια στήριξη στην όλη διαδικασία. Πληροφόρηση. Αυτό είναι σταθερό και οριζόντιο έργο μας σε οποιαδήποτε επαφή μας με τους εξυπηρετούμενους μας. Η πληροφόρηση για εργασία, για σπουδές. Ξέρετε, πραγματικά το βλέπουμε πάρα πολύ. Είναι σημείο των καιρών τα τελευταία 2 χρόνια. Θέλω να φύγω, πνίγομαι εδώ και θέλω να φύγω. Αυτό, αν δεν γίνει δομημένα, μπορεί να γίνει πολύ επικίνδυνο. Να προσπαθήσουμε να γλιτώσουμε από κάτι και να βρεθούμε σε κάτι χειρότερο. Οπότε ο ρόλος μας εκεί φυσικά δεν είναι ούτε να τρομοκρατήσουμε, ούτε να ενθαρρύνουμε ανεφόρον, όμως να δώσουμε όλη αυτή την πληροφόρηση και την υποστήριξη που χρειάζεται. Η συμβουλευτική συνέντευξη, η συνέντευξη που έτσι κι αλλιώς έχουμε με τους εξυπηρετούμενους μας σαν σύμβουλοι σταδιοδρομίας. Η εκπόνηση και υποστήριξη του όλου σχεδίου και περισσότερο θα ήθελα να σταθούμε στην ενίσχυση της συνειδητότητας στη λήψη απόφασης. Γιατί θες να φύγεις? Πάρα πολύ ωραία. Θέλεις, μαζί σου. Αλλά γιατί και πώς? Με όλες τις διαδικασίες και όλους τους παράγοντες που επηρεάζουν τη λήψη απόφασης και οι οποίοι πρέπει να είναι, για τους οποίους πρέπει να είναι ενήμεροι οι φοιτητές μας, οι εξυπηρετούμενοι μας, οι άνεργοι που βλέπουν. Τα σημαντικά ωφέλη του ατόμου από την κινητικότητα, αυτό πρέπει να αναδειχθεί. Καμία φορά ακόμα δεν είναι αυταπόδεικτο, ενδεχομένως όχι. Το βλέπουμε λίγο σκεπτικιστικά και επιτρέψτε μου λίγο από την εμπειρία μου, βέβαια, όχι τόσο με φοιτητές, όσο με ενέργους με τους οποίους δουλεύω τον τελευταίο καιρό, όταν λέμε ότι, την κινητικότητα τη σκέφτεστε, βγάζουν νύχια ώρες. Ότι η Ελλάδα μας διώχνει, ότι η Ελλάδα δεν μας θέλει, ότι θα πάω να πλένω πιάτα και θα είμαι μετανάστης. Και αυτό μπορεί να είναι ως ένα βαθμό μία πραγματικότητα. Το μας διώχνει, το δεν έχουμε ευκαιρίες εδώ. Το θέμα είναι η άλλη όψη του νομίσματος. Τι ωφέλη μπορώ να έχω από αυτό, αν δεν έχω? Τόσο να μοιραστώ μαζί σας μια εμπειρία μου από την Κομοτηνή. Είμαστε με το παλιό ΕΚΕΠ, το Εθνικό Κέντρο Επαγγελματικού Προσανατολισμού, και μιλάμε για την κινητικότητα. Έχουμε περίπτερο. Έρχεται μια αξιολάτρευτη γιαγιά στο περίπτερο, τυπική γιαγιά, περίπου 70-80 ίσως. Μας λέει, τι κάνετε εδώ, κοριτσάκι μου? Μου λέει η κοπέλα μου, αυτό που εσείς λέτε κινητικότητα, εμείς το λέγαμε ξενιτιά. Είναι λίγο σοκαριστική σαν σκέψη και σαν διατύπωση, όμως έχει μια αλήθεια για το πώς το βιώνουν όλο αυτό, πώς το βιώνουν πολλές ελληνικές οικογένειες και πώς αυτή η κουλτούρα περνάει στα παιδιά και πώς αυτό έρχεται σε εμάς, σαν έτοιμα. Τέλος, έχουμε την αντιμετώπιση αυτό που λέμε το φαινόμενο διαρροής εγκεφάλων. Δηλαδή, το φεύγει κόσμος, δυναμικό, ακούστηκε το πρωί, βοηθήστε με, δεν θυμάμαι ακριβώς το βιβλίο, το φεύγει πολύ ικανός κόσμος και δεν γυρίζει πίσω. Και υπάρχει λίγο αυτός ο τρόμος. Όλα αυτά λοιπόν καλούμαστε ως σύμβουλοι να τα αντιμετωπίσουμε και να τα χειριστούμε μαζί με τον εξυπηρετούμενό μας. Στο πλαίσιο αυτό, ως ΕΟΠΕΠ εκπονήσαμε 2 εγχειρίδια, τα έχετε πάρει στο υλικό σας. Ένα για τους μαθητές, φοιτητές, ανέργους και ένα για μας, για τους συμβούλους. Η βασική ειδοποιώς διαφορά αυτών των 2 φακέλων είναι ότι το υλικό για το συμβούλιο είναι πιο πλήρες, το υλικό για τους φοιτητές, μαθητές, ανέργους δεν έχει τόσο θεωρητικό υπόβαθρο, γιατί θα μπορούσε να ήταν κουραστικό. Το πρακτικό όμως μέρος, οι δραστηριότητες δηλαδή, είναι κοινές. Απλά εμείς σαν σύμβουλοι έχουμε κάποια περισσότερα εργαλεία. Θα ήθελα λίγο, επειδή πραγματικά μπορείτε αυτό το υλικό να το έχετε στα χέρια σας, να επιλέγετε δραστηριότητες, να τις δουλεύετε όπως νομίζετε και όπως σας εξυπηρετούν με τους φοιτητές σας. Παρ' όλα αυτά λίγο να το παρουσιάσουμε και να πούμε ότι στην εισαγωγή του έχει κάποια βασικά θέματα κινητικότητας, διατύπωση όρων και βασικό πλαίσιο, θα είναι το βασικό πλαίσιο. Στο θεωρητικό μέρος που έχει στηριχτεί πάρα πολύ σε ο υλικό που έχει γίνει από μια ομάδα εργασίας για τη συμβουλευτική κινητικότητα στο δίκτυο Euroguidance. Όσοι είσαστε στην Περαία είχατε την ευκαιρία να ακούσετε
τους συναδέλφους από το εξωτερικό που παρουσίασαν το εν λόγω θεωρητικό μοντέλο, ένα από τα μοντέλα συμβουλευτικής κινητικότητας που θα μπορούσε κανείς να αξιοποιήσει, όχι το μοναδικό, αλλά είναι περισσότερο τροφή για σκέψη όλο αυτό. Και στο πρακτικό μέρος έχουμε ένα ερωτηματολόγιο αυτοαξιολόγησης των συμβούλων σε θέματα συμβουλευτικής κινητικότητας, πώς δηλαδή θεωρούν, τι δεξιότητες θεωρούν, σε τι σημείο, πόσο έχουν, διαθέτουν τις απαιτούμενες δεξιότητες που απαιτούνται, τις απαιτούμενες δεξιότητες για συμβουλευτική κινητικότητα και πού θεωρούν ότι θα ήταν χρήσιμο να βελτιωθούν. Και φυσικά ένα πακέτο εργαλείων, έτσι βασισμένα και μεταφρασμένα κατόπιν σχετικής αδείας από τον Εθνικό Οργανισμό για την Υποστήριξη της Κινητικότητας της Φιλανδίας, το ΣΥΜΟ. Η κυρία Μαστοράκη έχει συνεργαστεί, νομίζω, πολύ. Και πραγματικά είναι ένας οργανισμός που πραγματικά επιστρέφεται στην ιστοσελίδα που κάνει εξαιρετική δουλειά, θεωρώ, σε θέματα κινητικότητας. Και έχει ένα πακέτο δραστηριοτήτων, μικρά εύχριστα ερωτηματολόγια που διερευνούν την ετοιμότητα του ατόμου, τους λόγους που θέλει να μετακινηθεί, ένα checklist του γιατί θέλω να φύγω, ένα checklist του τι πρέπει να ξέρω πριν φύγω, νομικά θέματα και ούτω καθεξής. Ναι, πείτε μου. ΣΥΜΟ. Είναι Εθνικός Οργανισμός ΣΥΜΟ, CIMO. Μέσα στο υλικό που έχετε υπάρχει αναφορά αναλυτική. Έχουμε πάρει τη σχετική άδεια για να το μεταφράσουμε. Φυσικά, στον εν λόγω οδηγό, όπως αντίστοιχα και των μαθητών, υπάρχουν δίκτυα και ιστοσελίδες χρήσιμες που υποστηρίζουν την κινητικότητα, καθώς και μια αναφορά στα έγγραφα του Europass που διευκολύνουν την κινητικότητα. Ο ΠΕΠ έτσι κι αλλιώς είναι Εθνικό Κέντρο Europass, οπότε υπάρχει και αυτό το κομμάτι για το οποίο δίνεται πληροφόρηση. Τέλος, τους φακέλους, τόσο των συμβούλων, στο φάκελο τόσο των συμβούλων, όσο και των φοιτητών μαθητών ανέργων, υπάρχει ένα DVD, που το έχετε πάρει, το οποίο έχει δημιουργηθεί από τον ΟΝΙΣΕΠ, το Εθνικό Κέντρο για τον Επαγγελματικό Προσανατολισμό της Γαλλίας. Είναι 10 ιστορίες νέων ανθρώπων που είχαν εμπειρία κινητικότητας. Θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε μία ή δύο από αυτές ανάλογα με τον χρόνο μας. Το οποίο ο ΠΕΠ μετέφρασε και προσάρμοσε, την προσαρμογή ήταν περισσότερο γλωσσική, κατόπιν σχετικής αδείας και αγοράς των δικαιωμάτων από τον ΟΝΙΣΕΠ. Χοντρικά αυτά. Αυτό που βλέπετε, ενδεικτικά μία διαφάνεια από το ερωτηματολόγιο αυτοαξιολόγησης που σας έλεγα. Αυτό είναι για τα νομικά θέματα, πόσο γνωρίζω κάποια βασικά νομικά θέματα και λέει κατανοώ τις διαφορές της συμβάσης εργασίας, έχω επίγνωση των δικαιωμάτων ασφάλισης υγείας του πελάτη. Δηλαδή, δεν περιμένουμε να ξέρουμε ενδελεχώς και αναλυτικά νομικά θέματα. Το να είμαστε όμως σε θέση να πούμε στον άνθρωπο που έρχεται σε εμάς ότι ξέρεις, πρέπει όμως να ξέρεις τι ισχύει για την περίθαλψη σε μια ξένη χώρα, είναι σημαντικό. Και πρέπει να είμαστε ευαισθητοποιημένοι σε αυτό το κομμάτι για να το φέρουμε σαν θέμα. Γιατί πραγματικά το λέω σαν παράδειγμα στους μαθητές, ενώ ήταν πολύ σημαντική η εμπειρία που είχα τόσο με μαθητές δευτεροβάθμιας όσο και με φοιτητές, ότι η κινητικότητα θέλει μια προετοιμασία, ακόμα και αν είναι να φύγω από την Αθήνα που μένω και να έρθω στη Θεσσαλονίκη. Το ότι ξέρω τη γλώσσα, αν έρθω χωρίς λεφτά, χωρίς κανένα γνωστό, χωρίς σπίτι, να εγκατασταθώ στην πλατεία Αριστοτέλους. Πολύ ωραία, αλλά πολύ σύντομα θα είναι πολύ σημαντικό πρόβλημα για μένα. Πολλό μάλλον αν πάω με τις ίδιες συνθήκες να εγκατασταθώ στην Τραφάλγαρ. Ακόμα χειρότερα. Όμως, για όπου και να είναι να μετακινηθώ, πρέπει να προετοιμαστώ. Και αυτός είναι ο ρόλος μας. Όχι να τα ξέρουμε όλα. Προφανώς δεν μπορούμε να ξέρουμε το σύστημα ασφάλισης στην Πορτογαλία. Ο ρόλος μας όμως είναι, και διορθώστε με αν κάνω λάθος, να βάλουμε το άτομο σε αυτή τη διαδικασία. Μέσα από την κουβέντα μέσα από τα DVD και την κουβέντα που θα έχουμε με τον Μιλέκο και μετά ενδεχομένως και με την κυρία Μαστοράκη, θα προσπαθήσουμε να διαπραγματευτούμε κάποια βασικά θέματα, όπως η επίδραση των εμπειριών κινητικότητας στην ανάπτυξη των δεξιοτήτων. Το αναφέρατε.
η άρση στερεοτυπικών αντιλήψεων. Θα δούμε ένα DVD που διαχειρίζεται αυτό το θέμα και είναι σημαντικό έτσι να το έχουμε κατά νου. Η αξιολόγηση των εμπειριών κινητικότητας από τους εργοδότες. Αυτό που είπε η συνάδελφος. Προφανώς περιμένουμε να έχουμε ωφέλη από την κινητικότητα, δεν φεύγουμε έτσι απλά. Και ειδικά σε μια τέτοια συγκυρία τόσο δύσκολη, που μιλώντας για δεξιότητες όπως μιλήσατε πριν, όλοι μπαίνουν σε μια διαδικασία απόκτησης όσο το δυνατόν περισσότερων δεξιοτήτων με κάθε εφικτό τρόπο. Οπότε προφανώς πρέπει να ξέρουμε τα προστιθέμενα ωφέλη. Την κινητικότητα στην Ευρωπαϊκή Ένωση στο πλαίσιο της ελληνικής πραγματικότητας, τι σημαίνει για έναν Έλληνα φεύγω, υπάρχει ένα σχετικό εργαλείο μέσα στον οδηγό σας. Και τέλος, αυτές οι δεξιότητες που μπορούν να αξιοποιηθούν και με ποιο τρόπο και μάλιστα όσο γίνεται πιο δημιουργικό και πιο εφάνταστο, και σε αυτό σαφέστατα ο Μιλέγκο μπορεί να μας βοηθήσει. Δώστε μου λοιπόν, ας δώσουμε 8 λεπτά, τόσο κρατάνε, 2 DVD να τα δούμε και μετά θα μας μιλήσει ο Μιλέγκο για την εμπειρία του και θα αρχίσουμε όλα αυτά να τα δένουμε στο τι σημαίνει τελικά συμβουλευτική κινητικότητα και πώς μπορούμε να βοηθήσουμε. Ναταλία μου, να υποθέσω ότι είναι το κατεπιτή. Δείτε τις εικόνες λίγο και ταξιδέψτε. Εμένα μου αρέσουν πολύ αυτά τα DVD γιατί έχουν ταξίδι. Dans le cadre d'un projet Leonardo. Tout est pris en charge, le logement, la nourriture, la pension. Voilà, alors là c'est la pension. Voilà, j'arrive à ma chambre. Et là c'est ma chambre, une petite chambre pour deux, vu qu'on est deux filles. Voilà, on a un petit balcon avec une belle vue. Voilà, la ville de Saint-Cé. À la sortie de ma troisième, je ne savais pas trop quoi faire. J'avais une passion pour la moto. J'aime bien tout ce qui est travaux manuels. Donc je me suis dit pourquoi pas aller en mécanique moto. Et là, je suis en terminale. J'ai encore 2 stages. J'en fais un en Espagne et un en France. Alors là, ça va être un petit aperçu de mon calvaire de tous les matins. La patience est très nécessaire. Voilà. Et là, je vais aller à gauche du rond-point. L'objectif de ce stage de mobilité, c'est de nous montrer qu'on peut partir loin. Hola, buenos días. Aussi de se dire que sur un CV, le patron il va pouvoir se dire que oui, celle-là elle est mobile ou celui-là il est mobile, il est parti à l'étranger. Alors oui, le puedes poner la placa de matrícula. Ici, on est obligé d'être un peu plus assidu qu'en France. On n'a pas papa et maman derrière pour nous dire lève-toi, va travailler. Je pense que ça apporte un plus au niveau de la maturité, ça nous permet de dépasser nos limites. Estas ya están cambiadas de este lado, cambiar del otro Oui. lado. Quand j'ai des difficultés, j'essaie de faire des gestes ou à la limite, je cherche d'autres mots similaires que je connais et qui pourraient m'aider à comprendre. Los clientes cuando vienen y ven una chica, primero se sorprenden, pero no es ningún problema. No, ellos están igual de contentos. En tant que femme, j'ai pas de difficultés particulières au niveau du travail, mis à part des fois où il faut un peu de force et j'en ai pas forcément assez, donc, mais je demande de l'aide et il n'y a vraiment aucun souci. Après mon bac pro, mon projet c'est de me diriger vers la mécanique de compétition. Et si jamais je peux pas arriver à faire ça, c'est de pouvoir partir en Italie ou en Angleterre, pourquoi pas. Alors là, il est 19h, je viens de déboucher. Après l'effort, le réconfort, comme on dit, donc après une petite douche, ben, on va aller boire un coup. Alors là, on est dans un bar à tapas. On est les 4. Voilà. C'est aussi. Et ben, on va boire un coup et on va manger des tapas. À des jeunes comme moi, je dirais que c'est une très très
Parce que hormis le stage dans le cadre de la formation, il y a autre chose autour, on vit d'autres choses, la culture n'est pas la même. Son muy simpáticos, muy educados y bueno, y un poco bromistas. C'est vraiment, vraiment super bien. Les jeunes qui veulent venir et qui hésitent un peu, il ne faut vraiment pas hésiter. Alors là, on est sorti du resto et moi je suis là. Voilà, et il pleut beaucoup, on remonte vite à la pension. Mais voilà, alors là, c'est la fin de la journée, on va au lit, donc on se souhaite une bonne nuit les gars. Voilà, moi aussi au lit. À demain. Αν υποθέσουμε ότι αυτό το DVD το χρησιμοποιείτε και το βλέπετε με έναν συμβουλευόμενο, σε ένα εργαστήριο, σε τι σημεία θα εστιάζατε? Γρήγορα να σκεφτούμε. Αξιοποίησε από την κοπέλα δύο skills, μάλλον αρκετά skills, δύο skills τουλάχιστον που έχω προσέξει εγώ είναι το mobility που θα μπορεί να βλέπει ένας εργοδότης σε αυτή την κοπέλα, το άλλο ότι έχει αναπτύξει το maturity γιατί έχει φύγει την ωριμότητα, δηλαδή έχει φύγει μακριά από το σπίτι της και μεγαλώνει μόνη της, δουλεύει μόνη της και ανεξαρτητοποιείται και το φυσικά ότι έχει αλλάζει την κουλτούρα της, τουλάχιστον αυτά τουλάχιστον πρόσεξα τα τρία εγώ τουλάχιστον. Επίσης, μαθαίνει να προσαρμόζεται σε ένα νέο περιβάλλον, με άλλη κουλτούρα, όπως ανέφερε ο κ. Βράνης. Αν έδειχνα αυτό το βίντεο στους φοιτητές, θα ρώταγα τα αγόρια αν θέλανε να έχουν μια κοπέλα σαν αυτή. Έτσι θα ξεκίναγαν. Και θα μου λέγανε αυτοί, εντάξει, εξαρτάται. Γιατί θα λέω, ρώταγα, δεν είναι όμορφη, τι έχει, ή πώς σας φαίνεται. Ναι, έχει αυτά τα skills που είπατε, οι φοιτητές πιθανόν να μην το χρησιμοποιούσαν τον όρο, αλλά μπορεί και να το χρησιμοποιούσαν, γιατί οι όροι είναι κατασκευές. Και μετά θα ρώταγα, για εστιάστε λίγο στα χέρια της. Θυμάστε πώς τα έδειχνε τα χέρια της εικόνες, εσείς τα θυμάστε? Θυμάστε τα χέρια της Έχω πάρει πτυχίο σε τεχνικό λύκειο μηχανικού αυτοκινήτων, ενώ δίδασκα στη δευτεροβάθμια σε γενικό λύκειο το πρωί. Και μ' αρέσουν τα αμάξια και ίσως γι' αυτό εστιάζω περισσότερο εγώ σε αυτό. Θα ξεκίναγα λοιπόν από τα χέρια, γιατί τα χέρια αυτά δεν είναι κλασικά χέρια μιας γυναίκας, όπως μας έχουν πει ότι είναι οι γυναίκες. Και από μια τέτοια γυναίκα περιμένεις και άλλα πράγματα και περιμένεις και άλλες εκπλήξεις. Έτσι θα ξεκίναγα λοιπόν εγώ, για να κουβεντιάσω για τη δυναμική, για την ωριμότητα, για το ότι παίρνει ρίσκο, το ότι κοιτάζει μπροστά, το ότι κάνει σχέδια τα οποία προσπαθεί να τα εντάξει με μια νεωτερικότητα στο σχέδιο ζωής της. Όταν είδαμε αυτό το DVD με μαθητές, μου είπαν το εξής, πρώτη παρατήρησαν τα αγόρια. Κοίτα να δεις, λέει, είδατε τι είπε? Λέω, τι είπε? Δεν τρέπεσαι να ρωτήσεις, δεν πειράζει να δεν ξέρεις κάτι. Εδώ, λέει ο παπάς μου, χανόμαστε στο δρόμο και δεν ρωτάει ποτέ πώς θα βρεθούμε. Προτιμά να κάνει όλους τους γύρους του κόσμου. Αυτό το έχουμε σαν εικόνα, έτσι. Οι άνδρες, ας μου επιτραπεί. Ναι, που μας έφερες εδώ πέρα. Ακριβώς, κι άλλος μονόδρομος και άλλα τέτοια. Το παιδί πρόσεξε αυτό και λέει, κοίτα να δεις, όταν βρεθείς σε μια άλλη χώρα, αν δεν ρωτήσεις, δεν τα βγάζεις πέρα. Θέλω να πω, τα παιδιά τα λένε αυτά τα ίδια, δεν λέμε εμείς τίποτα φάνταστο. Όμως είναι εντυπωσιακό, γι' αυτό και εμείς τα δουλέψαμε λίγο αυτά τα DVD. Μπορείτε μέσα από όλες τις ιστορίες, χρησιμοποιώντας τις, επειδή είναι χαρούμενες, δεν είναι που μιλάει η Βούλη και κοιμήθηκε το παιδί, τους βγαίνουν πάρα πολύ ωραία πράγματα. Ειδικά αυτή που είναι το κορίτσι μηχανικός. Είναι κόντρα τελείως. Είναι τελείως ένα. Ακριβώς.
Ένα ακόμα θα πούμε σε αυτή τη λογική. Je m'appelle Fatia, j'ai 25 ans. Je suis franco-algérienne. Je suis volontaire SVE en Angleterre, à Buntingford, pour une ONG qui aide les jeunes à développer leurs propres projets. Il est 9h du matin, je m'apprête à prendre mon petit déjeuner. C'est pas typiquement anglais, mais c'est ce que j'ai l'habitude de prendre. En compagnie de Sarah, de Soraya qui travaille déjà, et de Déborah. Je suis coordinatrice du Bureau européen et des pays francophones. On fait beaucoup d'organisation d'événements, on fait beaucoup de communication pour nos différents projets. Donc j'utilise mes compétences pour aider les autres volontaires à communiquer sur les différents projets qu'on a. Même si c'est du volontariat, c'est quand même un travail. Do you need help? Okay, investigators. Okay. Yeah, I'm coming. Bye. We had a meeting, an advocacy meeting. The others in the group, they decided that Fatiha would be the one to take care of them all in London that night. So she had a big task on her hands. She did such a good job. I think by putting people sometimes, when they're not expecting it, into a position, you just have to do it. And then you do it well, and then you feel very satisfied that you've been able to achieve that. J'ai fait un bac économique et social. J'ai fait mon DUG, ma licence et mon master spécialisé dans la communication politique et publique. J'ai travaillé juste après mes études, puis après je me suis rendu compte que c'était pas le bon moment de me lancer dans une carrière, parce que si je veux entreprendre ce que je veux, il me fallait la langue anglaise. I'm Surya from South Africa. I'm Luca, I'm from Italy. I'm Mesgi from Turkey. Je m'appelle Lydia. I come from Wales. I'm Richard from Trinidad. I'm Sarah Raven. My name is Deborah. I'm from Glasgow. On est 10 volontaires de 10 cultures différentes et on vit tous dans une même maison. Et puis on partage nos repas tous ensemble. C'est une ambiance très conviviale, très familiale. Je pense que la diversité, ça ne peut que vous enrichir en fait. Au départ, ça a été dur pour ma famille d'accepter que j'aille à l'étranger vivre une expérience. Parce que dans ma communauté, on va dire, la famille c'est ce qu'il y a de plus important. Et la fille en particulier reste très attachée aux parents et aux grands-parents, etc. Et c'est vrai qu'on a du mal à couper le cordon, en fait. Et maintenant, ils sont ravis de me savoir épanouie. Ils m'encouragent aussi à aller, l'année prochaine, à aller découvrir un autre pays, beaucoup plus loin, dans un autre continent. Il est 21h. On va au pub avec les filles et Richard pour le quiz national. Je suis très dure. English and okay. You find the following dragons: Norbert, Draco, Saphira, Falcor. Il faut pas avoir peur. Il faut y aller. Parce qu'il y a tellement de choses à découvrir, il y a tellement de choses à apprendre. On n'a pas le droit de rester dans son coin, alors qu'on a des programmes tels que le SVE qui nous permettent d'aller et de découvrir des choses quasi gratuitement. Voilà, dehors, Buntingford, il est 11h30, les rues sont désertées. On va rentrer tout doucement à la maison. Et puis, on va faire dodo, je pense. Πώς θα το σκεφτώ, ναι, πείτε. Εμένα αυτό που μου έκανε εντύπωση, ίσως να, εντάξει, μου θύμισε και πράγματα, είναι ότι αυτή η κοπέλα ήταν από μια άλλη χώρα, πήγε στην Αγγλία, έκανε πρακτική και όπως έλεγε η υπεύθυνη της πρακτικής, είναι σαν κανονική δουλειά. Είναι λίγο διαφορετικό από αυτό που ζούμε εδώ πέρα στο κομμάτι της πρακτικής. Πάω κάπου
και περιμένω να μου μάθουν πράγματα παρά να λαμβάνω εγώ ίδιος ευθύνες και δείχνω αυτό που τόσο πολύ μιλάμε 2 μέρες στα competencies. Άρα αυτή η κοπέλα γυρνώντας στην πατρίδα της θα μπορέσει να κάνει αυτό ακριβώς το μοντέλο που πήρε από μια άλλη χώρα. Δηλαδή ότι μπορεί να ξαναβρεθώ σε έναν χώρο που θα κάνω πρακτική, θα κάνω εθελοντική εργασία. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι θα περιμένω μόνο να μάθω, αλλά θα αναλάβω κι εγώ ίδια ευθύνες. Και νομίζω ότι αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο κέρδος της κινητικότητας. Βλέπεις τον τρόπο που σκέφτονται και δρούνε άλλοι φορείς σε άλλη χώρα. Και μετά τα καλά στοιχεία τα κρατάς και μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις για τη δική σου ανάπτυξη στη χώρα σου. Αυτό. Ευχαριστούμε. Επίσης, δεν φοβάσαι να αναλάβεις νέα ρίσκα στη ζωή σου μέσα από αυτές τις εμπειρίες. Δεν φοβάσαι το άγνωστο και είσαι ανοιχτός στο καινούριο. Εγώ τουλάχιστον από αυτή την ταινία είδα ότι εφάρμοσε και ανάπτυξε τις επικοινωνιακές της ικανότητες, γιατί είχε να επικοινωνήσει με πάρα πολύ κόσμο. Η διευθύντρια εκεί του γραφείου είπε ότι ήταν αποτελεσματική στη δουλειά της, άρα είναι ένα skills που έχει αναπτύξει πλέον. Έμαθε... φεύγοντας θα είχε βελτιώσει την αγγλική της γλώσσα που ήταν μια επιθυμία και γι' αυτό πήγε, ένας από τους λόγους για τους οποίους πήγε εκεί. Σίγουρα θα είχε την απόκτηση με ανθρώπους που ήταν από διάφορες κουλτούρες, άρα θα γνώριζε ανθρώπους από πολλά πολιτισμικά περιβάλλοντα, τα οποία αυτά σίγουρα θα την έκαναν πολύ περισσότερο ικανή στην δουλειά που θα φρόντιζε να ασκήσει. Όταν θα δείτε μέσα το υλικό θα δείτε όλες αυτές τις δεξιότητες που αναπτύσσονται με την κινητικότητα και δεν υπάρχει λόγος να μιλήσω περαιτέρω σε αυτό γιατί αναφέρθηκαν έτσι κι αλλιώς. Σε κάθε περίπτωση, επειδή το πρωί τέθηκε ο όρος της αυτεπάρκειας και της αίσθησης της αυτεπάρκειας, εμείς οι νιώθουμε, είδατε, είναι πολύ σημαντικό, τα καταφέρνεις τελικά και κανείς δεν μπορεί να σου το πάρει αυτό, τα έχεις καταφέρει. Νιώθεις καλά και έχεις σπουδάσει οικονομικά, έτσι μια και λέγαμε για τα μαθηματικά.